Χαίρετε. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το κερί μέλισσας. Αυτά εδώ είναι ξυσίματα κεριού που μου έδεσε ο φίλος μου ο μελισσοκόμος, ο Λευτέρης Παγάνης. Θα βάλω και links του Λευτέρη στην περιγραφή, για όποιον ενδιαφέρεται. Πάμε πρώτα να καθαρίσουμε το κερί. Σε μία κατσαρόλα θα ρίξω νεράκι. Και μετά θα ρίξω και τα ξύσματα. Τώρα πάμε σιγά σιγά να λιώσουμε το κερί. Σιγά σιγά λιώνει. Προσοχή, δεν θέλουμε να βράσει και να πάρει καμιά φωτιά το κερί. Το προσέχουμε. Τώρα μόλις δούμε ότι λιώνει, θα το αδειάσουμε σε δοχεία με μονό ή διπλό τούλι για να το φιλτράρουμε. Λοιπόν, τώρα αφού κάναμε ένα μικρό χάος, θα τα αφήσουμε να κρυώσει και θα δούμε τι κάναμε. Πρώτη φορά το κάνω, ελπίζω να πετύχει. Τώρα θεωρητικά μόλις φίξει, το κερί θα διαχωριστεί από το νερό και θα μείνει πάνω. Για να δούμε. Πάμε να δούμε τι βγάλαμε και αν μπορούμε να το καθαρίσουμε και από κάτω. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλο ένα φιλτράρισμα. Δεν βγάλαμε και λίγο κεράκι. Λιώνει σιγά σιγά. Και πάμε να το ρίξουμε. Πάμε να το ξεπλύνουμε και να ξύσουμε τα σκουπίδια από κάτω. Τώρα θα το λιώσω σε μπεν μαρί και θα το ρίξω στην τελική φόρμα, φιλτράροντάς το για μία τελευταία φορά. Λοιπόν, αυτό είναι το κεράκι μας, παιδιά. Είναι υπέροχο το χρώμα του και μυρίζει και πάρα πολύ ωραία. Έχουμε βέβαια και λίγα σκουπιδάκια στον πάτο, αλλά δεν μας ενδιαφέρει. Το μεγαλύτερο μέρος του είναι ολοκάθαρο. Είναι πραγματικά πολύ αγνό. Πάμε τώρα να φτιάξουμε μια κεραλιφή. Πρώτα θα τρίψω το κερί στον τρίφτη. Θα χρησιμοποιήσω ένα παλιότερο κεράκι. Αυτό το κάνω για να λιώσει το κερί λίγο πιο γρήγορα μέσα στο μπεν μαρί. Θα χρησιμοποιήσω μια αναλογία 1 μέρος κερί και 4 μέρη λάδι. Εγώ τώρα θα χρησιμοποιήσω λινέλαιο, αλλά μπορώ να χρησιμοποιήσω οποιοδήποτε λάδι, όπως ας πούμε παραφινέλαιο, ακόμα και ελαιόλαδο. Όσο πιο πολύ κερί προσθέτουμε, τόσο πιο σκληρή θα βγει η υφή της αληφής. Όσο πιο πολύ λάδι προσθέτουμε, τόσο πιο υγρή θα βγει η αληφή. Εγώ θέλω μια υφή γύρω στο γιαούρτι. Γι' αυτό κάνω αυτό το 1/4. Τώρα 40 γραμμάρια λινέλαιο. Πάμε να λιώσουμε το κερί σε μπεν μαρί. Το κεράκι μου λιώνει σιγά σιγά. Και τώρα θα ρίξω το κερί και θα ανακατεύω ομοιόμορφα, έτσι ώστε να παγώσει ομοιόμορφα. Τώρα έκανα ένα λάθος. Έριξα το κερί το ζεστό μέσα στο κρύο λάδι, οπότε σγρόμπιασε το κερί. Αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα, τα ξαναβάζω όλα μαζί στο μπεν μαρί, τα λιώνω και τα βάζω μετά στο δοχείο. Και τότε ανακατεύω για να γίνει ένα ενιαίο μείγμα. Οπότε τώρα εδώ έχω κερί και λάδι μαζί. Λιωμένα πολύ ωραία. Ωραία.
και τώρα θα ανακατεύω έτσι ώστε να παγώσει ομοιόμορφα. Βλέπετε ότι όσο περνάει η ώρα γίνεται πιο παχύρευστο. Εγώ το έβαλα και σε νερό για να επιταχύνω και λίγο το κρύωμα. Τώρα αυτό ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες, αν έχει ζέστη ας πούμε, θα γίνεται πιο υγρό. Αν έχει κρύο θα σφίγγει λιγάκι. Αν σας φαίνεται πολύ υγρό, προσθέτετε κερί. Το ξαναλιώνετε και προσθέτετε κερί. Αν σας φαίνεται πολύ σφιχτό, το ξαναλιώνετε και προσθέτετε λάδι, όπως είπαμε και πριν. Νομίζω για το ξύλο μια χαρά είναι αυτή η υφή. Και τώρα με ένα πανάκι μπορούμε να τα απλώσουμε στο ξύλο. Το αφήνουμε να τραβήξει λιγάκι και μετά παίρνουμε το περίσσευμα. Και έχουμε ένα ωραιότατο φυσικό φινίρισμα. Πάμε τώρα να κερώσουμε ένα αντικείμενο στον τόρνο. Πρώτα θα περάσω ένα χέρι σίλερ, συγκεκριμένα ένα χέρι πολύ αραιή γομαλάκα. Τώρα ελαφρύ τρίψιμο με 400. Τώρα θα πιέσω το κερί επάνω στο ξύλο και από την τριβή θα αναπτυχθεί θερμότητα και θα λιώσει το κερί. Τώρα με ένα κομμάτι χαρτί θα πάρω το περίσσευμα. Αλλάζω χαρτί μέχρι να μην βγάζει καθόλου κερί πάνω στη χαρτοπετσέτα. Όπως βλέπετε γυάλισε πάρα πολύ ωραία και έχουμε ένα ωραιότατο φυσικό βερνίκωμα στο ξύλο μας. Αυτά παιδιά για το μελισσοκέρι, πραγματικά άλλο ένα καταπληκτικό προϊόν της μέλισσας. Πολύ χρήσιμο για εμάς στο ξυλουργείο και φυσικά πάρα πολύ οικολογικό. Να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά το μελισσοκόμο, το φίλο μου το Λευτέρη Παγάνη. Θα βάλω τα links του στην περιγραφή και όποιος θέλει μπορεί να τα αναζητήσει εκεί. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.